Ο μύθος μας διδραματίζεται στη λίμνη στην Φαλία, μια μακρινή περιοχή στην Αρκαδία. Εκεί ζούσαν οι όρνηθες, πουλιά του Άρη, τα οποία είχαν νύχια και ράμφια από χαλκό και μεταλλικά φτερά. Ο βασιλιάς Ευρυστέας έστειλε τον Ηρακλή λοιπόν στη λίμνη για να σκοτώσει αυτά τα πουλιά, επειδή κατέστρεφαν τις οδιές των ανθρώπων. Ο Ηρακλής, όταν έφτασε στη λίμνη, άρχισε να χτυπά τα χάλκινα κρόταλα που του είχε δωρήσει η Αθηνά, με αποτέλεσμα τα πουλιά να πεταχτούν από τις φωλιές τους τρομοκρατημένα και ζαλισμένα. Πήρε το τόξο και τα βέλη του και με κάθε βολή σκότωνε μία-μία τις όρνηθες. Ως απόδειξη του άθλητου, πήγε τα σκοτωμένα πουλιά στον βασιλιά Ευρυστέα. Ξεκινάμε με τις φυσικές επιστήμες. Στο μύθο μας, η πρώτη έννοια είναι ο ζωντανός οργανισμός, η όρνηθα. Το πουλί, ένα πτηνό. Συζητάμε λοιπόν με τα παιδιά πώς είναι η όρνηθα, πώς είναι τα πουλιά, τα χαρακτηριστικά τους και σε σύγκριση με τους υπόλοιπους ζωντανούς οργανισμούς. Έπειτα έχουμε τον ήχο. Ο Ηρακλής χτυπάει τα χάλκινα κρόταλα για να τρομοκρατήσει τα πουλιά και να πετάξουν ζαλισμένα στον ουρανό. Δίνουμε λοιπόν στα παιδιά διαφορετικά υλικά όπως πλαστικά μπουκάλια, μεταλλικά κουτιά, ξυλάκια, να τα χτυπήσουν μεταξύ τους για να αντιληφθούν βιωματικά τους διαφορετικούς ήχους που βγάζει κάθε υλικό. Στον μύθο μας, ο Ηρακλής κάθε φορά χτυπάει με ένα βέλος μία όρνηθα. Αναφορικά λοιπόν με τον πυλώνα των μαθηματικών, μία δραστηριότητα η οποία θα μπορούσε να προταθεί στα παιδιά θα ήταν με το τόξο και το βέλος το οποίο θα είχαν φτιάξει να προσπαθήσουν με το βέλος τους να χτυπήσουν μία όρνηθα η οποία θα ήταν φτιαγμένη υπό πλαστικοποιημένη μορφή και κολλημένη στον τοίχο. Ακόμη γνωρίζουμε από τον μύθο ότι η Αθηνά δίνει τα κρόταλα αρχικώς στον Ηρακλή, έπειτα αυτός τα χτυπάει μεταξύ τους, τότε τα πουλιά βγαίνουν τις φωλιές τους ξαφνιασμένα και εν τέλει, ζαλισμένα όπως είναι, κατορθώνει ο Ηρακλής να τα σκοτώσει. Μια δεύτερη λοιπόν δραστηριότητα θα μπορούσε να είναι να φτιάξουμε αυτά τα γεγονότα σε πλαστικές καρτέλες και να ζητήσουμε από τα παιδιά να τα τοποθετήσουν κατά χρονολογική σειρά γεγονότων. Ως προς τη σημαντικότητα τώρα των μαθηματικών, θα σας προτείναμε να ανατρέξετε στο επιστημονικό άρθρο των Μακδόναλντ και Μέρφυ με τίτλο Mathematics Education for Children Under 4 Years of Age, a Systematic Review of the Literature, όπου εκεί από έρευνες και μελέτες καταδεικνύεται ότι τα παιδιά ήδη από την πρώιμη παιδική ηλικία έχουν μαθηματικές δεξιότητες, όπως και άλλες διάφορες επιστημονικές μελέτες καταδεικνύουν ότι ήδη από τη γέννησή τους διαθέτουν μαθηματικές ικανότητες. Στο τομέα της μηχανικής, τα παιδιά θα μπορούσαν να κατασκευάσουν ένα τόξο όπως αυτό του Ηρακλή. Προμηθεύουμε λοιπόν τα παιδιά με κατάλληλα υλικά όπως ξυλάκια, λάστιχο ρούχων, ταινία και κόλλα, ενώ όσα το επιθυμούν μπορούν να εμπνευστούν από εικόνες που θα τους έχουμε ήδη δείξει με τόξα. Έτσι θα κατανοήσουν πιο καλά τη χρηστικότητα του τόξου. Μία άλλη δράση που θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί είναι η κατασκευή μιας σαΐτας, ώστε να κατανοήσουν τα παιδιά την έννοια του πετάγματος. Έτσι προμηθεύουμε τα παιδιά με κατάλληλα υλικά όπως φύλλα Α4, κόλλα και πινέλα και ενθαρρύνουμε τα παιδιά να κατασκευάσουν τη δικιά τους σαΐτα με σκοπό να πετάξει. Δύο τεχνολογικά εργαλεία που θα μπορούσαμε να συνδέσουμε το μύθο μας είναι με το Google Maps, όπου με τη χρήση του θα παρουσιάσουμε στα παιδιά πού βρίσκεται η Αρκαδία και η λίμνη στην Φαλία. Ένα άλλο τεχνολογικό εργαλείο είναι το All About Birds, ένα site το οποίο περιλαμβάνει διάφορα είδη πουλιών, πληροφορίες για αυτά, καθώς και ηχογραφήσεις με τα κελεδίσματά τους. Σχετικά με το πυλώνα των τεχνών, μία δράση που θα μπορούσε να λάβει μέρος είναι η δραματοποίηση του μύθου. Σε αυτήν, μία ομάδα παιδιών μπορεί να προσποιηθεί τις όρνηθες και να πετάει στο χώρο, ενώ εμείς μπορούμε να δίνουμε ρυθμό χτυπώντας κάποιο κρουστό. Η άλλη ομάδα παιδιών μπορεί να προσποιηθεί τον Ηρακλή και με το τόξο που έχει κατασκευάσει και ένα μπαλάκι να προσπαθεί να πετύχει τις όρνηθες. Όποιο παιδί όρνηθα χτυπηθεί, πέφτει στο πάτωμα. Οι ομάδες μπορούν να πραγματοποιήσουν τη σκηνή εναλλάξ. Μια άλλη δραστηριότητα που θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί είναι η κατασκευή πουλιών με τη χρήση πυλού. Τα παιδιά που θα έχουν ήδη δει κάποιες εικόνες πουλιών θα έχουν την ευκαιρία να φτιάξουν το δικό τους χρησιμοποιώντας το προσωπικό τους δημιουργικό τρόπο. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Μην ξεχνάτε να προσεγγίζετε το STEAM με τα παιδιά σας για κάθε ηλικία και για περισσότερες ιδέες και μύθους μπορείτε να παρακολουθήσετε τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι μας.